Θέλω τώρα να πάμε σε έναν εκλεκτό κύριο, τον κύριο Νίκο Μιχαλίδη. Τον έχουμε ακούσει στο παρελθόν για άλλα πράγματα. Έτσι, σας το θυμίζω αυτό. Μέσα από τη συχνότητα του 1984, είναι αναπληρωτής καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Μιζούρι, διδάκτορας ανθρωπολογίας στο Αμερικανικό Πανεπιστήμιο των Πρίστων και άμεσα σχετιζόμενος και οικογενειακά με το Ισραήλ, με τα Ιεροσόλυμα. Άλλωστε, ένα τμήμα της οικογένειας του εκεί βρέθηκε. Ο ίδιος όταν ξέσπασαν όσα ξέσπασαν ήταν εδώ, κατέβηκε όμως και περίπου εγκλωβίστηκε, όχι περίπου, ακριβώς, εγκλωβίστηκε και αυτός μέσα στη δίνη του τρόμου. Καλημέρα κύριε Μιχαλίδη. Κύριε Σαχίνη, καλημέρα σας. Ευχαριστώ και πάλι για τη φιλοξενία. Μια μικρή διόρθωση. Παρακαλώ. Πλέον με το Πανεπιστήμιο του Μιζούρι έχει ολοκληρωθεί η επαγγελματική μου σχέση και επιχειρώ να επιστρέψω στην Ελλάδα. Με το καλό. Αυτό μόνο. Με το καλό εύχομαι. Καλά. Κύριε Μιχαλίδη, όταν ξεσπάει η ιστορία, αυτό το ευνηδιαστικό απόλυτο ντου της Χαμάς το Σάββατο, δεν είστε στα Ιεροσόλυμα, στα οποία όμως βρεθήκατε. Και θέλω να μου πείτε καταρχάς την εικόνα, το κλίμα, διότι είναι σαφές, πέρα από τις πολιτικές, ότι το πρώτο που έχει κατεδαφιστεί εδώ είναι το αίσθημα ασφάλειας στο μέσο πολίτη. Κάνω λάθος? Ναι, όχι, έχετε δίκιο προς αυτό. Όταν ξέσπασαν οι πρώτες τρομοκρατικές επιθέσεις, βρισκόμουν στη Θεσσαλονίκη και το πρωί προσπαθούσαμε με τη σύζυγό μου να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει, διαβάζοντας εφημερίδες, τα media, στα social media κτλ. Και αρχικώς, όπως πιστεύω κάθε άνθρωπος, έχοντας το δικό του έτσι wishful thinking, όπως λέμε, θεωρήσαμε ότι αυτό είναι κάτι πολύ τοπικό και προσωρινό και ότι θα τελειώσει πολύ γρήγορα. Επομένως, περιμέναμε τις πρώτες ώρες να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Η γυναίκα μου βρισκόταν ήδη στο Ισραήλ, διότι έχει μια ερευνητική θέση με ένα πανεπιστήμιο στο Ισραήλ, ως βυζαντινολόγος που είναι, και βρισκόμασταν ουσιαστικά εκεί, ζούσαμε για περίπου 1,5 χρόνο. Mm-hmm. Και θα περνούσαμε σχεδόν ακόμα έναν χρόνο εκεί πέρα, αν δεν είχαν ξεσπάσει αυτές οι ταραχές, αν δεν είχε γίνει τρομοκρατική επίθεση και αυτά που ακολούθησαν. Αυτή την περίοδο όμως βρισκόμουν για δουλειές στη Θεσσαλονίκη και περιμέναμε λοιπόν τις πρώτες ώρες να δούμε, πιστεύοντας ότι θα ησυχάσουν τα πράγματα. Η κατάσταση βεβαίως χειροτέρευε και την επομένη την Κυριακή αποφάσισα, επειδή διαβάζοντας η σύζυγός μου στις εφημερίδες και ακούγοντας τα νέα ότι γίνονται βιασμοί, αρπαγές από τη Χαμάς και όλα αυτά, ξέρετε, γίνονται σε απόσταση περίπου 1,5 ώρας από την Ιερουσαλήμ, έτσι, στα νότιο-δυτικά της Ιερουσαλήμ, γύρω από την περιοχή της Λωρίδας της Γάζας, την οποία αν έχουμε επισκεφθεί με τη σύζυγό μου αρκετές φορές, οδηγήσαμε σε αυτά τα μέρη και στα κιμπούτς των εβραϊκών οικισμών και τα λοιπά. Είδαμε την κατάσταση δηλαδή με τα μάτια μας πως είναι εκεί, και επομένως ήταν πολύ γνώριμο το έδαφος και η περιοχή. Και έχοντας εικόνα του πόσο κοντά γίνονται όλα αυτά και ακούγοντας βεβαίως ότι μερικές χιλιάδες τρομοκρατών, στελεχών της Χαμάς έχουν εισέλθει στο Ισραήλ, δεν γνώριζε κανένας μέχρι ποιο σημείο έχουν φτάσει, αν έχουν μπει και κρύβονται στην Ιερουσαλήμ και αν πρόκειται να γίνουν κάποιες τρομοκρατικές ενέργειες εκεί. Επομένως, αυτό έχει ως αποτέλεσμα οι άνθρωποι να μην βγαίνουν στους δρόμους γιατί φοβούνται. Mm-hmm. Έπεσε απότομα η κυκλοφορία στους δρόμους και η σύζυγός μου επίσης, και ως γυναίκα βεβαίως ακόμα περισσότερο, διότι ακούγοντας για βιασμούς, απαγωγές και τα λοιπά, δεν κυκλοφορούσε έξω και φοβόταν να πάει και ακόμα και στο αεροδρόμιο για να πάρει κάποιο αεροπλάνο για να φύγει. Ξήσαμε την Κυριακή, έκλεισα ένα ειστήριο το οποίο με τα δυσκολίας βρήκαμε, διότι η δική μας η Aegean Airlines δεν πετούσε, είχε σταματήσει προσωρινά τις πτήσεις. Βρήκαμε ένα Ryanair Δευτέρα νωρίς το πρωί, πέταξα για Tel Aviv για να πάω να την φέρω. Τα πράγματα ήταν ακόμα ρευστά. Εγώ πίστευα ακόμα ότι θα τελειώσει κάπως όλη αυτή η κατάσταση, θα ηρεμήσουν τα πράγματα, έκανα λάθος. Πάλι έτσι ρομαντικά και θετικά σκεπτόμενος. Φτάνω λοιπόν στο αεροδρόμιο και λίγα λεπτά μετά την προσγείωση έπεσαν μερικοί πύραυλοι εκεί στα περίχωρα του, στο Terminal 3 που προσγειώνει διεθνείς πτήσεις. Έπεσαν πύραυλοι, ανακοινώθηκε αργότερα αυτό και στα μέσα ενημέρωσης. Κατάφερα να φτάσω στην Ιερουσαλήμ, πήρα το τρένο γιατί θεώρησα ότι ήταν το ασφαλέστερο μέσο για να πάω, διότι πολλά σημεία της διαδρομής από το αεροδρόμιο Μπεν Γκουριόν στην Ιερουσαλήμ είναι και υπόγεια, ξέρετε, μέσα σε λόφους και τα λοιπά. Mm-hmm. Επομένως θεώρησα ότι αυτό είναι πιο ασφαλές. Έφτασα μετά από περίπου μισή ώρα 40 λεπτά στην Ιερουσαλήμ, όπου από εκεί από το σταθμό του τρένου πήρα το τραμ για να φτάσω μέσα στην παλιά πόλη όπου ζούμε με τη σύζυγό μου.
και εκεί η κυκλοφορία ήταν πολύ περιορισμένη, δεν υπήρχαν ελάχιστοι άνθρωποι, και εκεί που έβλεπες ένα κεντρικό δρόμο στην Ιερουσαλήμ όπου καθημερινώς κυκλοφορούν δεκάδες χιλιάδες την ημέρα που έφτασα έβλεπες μόνο μερικές δεκάδες κυρίως ηλικιωμένων να κυκλοφορούν στους δρόμους. Φτάνοντας λοιπόν στο σπίτι, κάναμε και μία επαφή με ανθρώπους του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων, διότι ζούμε εκεί κοντά στην κοινότητα του Πατριαρχείου και τα λοιπά, και έχουμε αναπτύξει πολύ καλές σχέσεις. Και οι ίδιοι ιερείς ήταν ανήσυχοι και μας είπαν, βέβαια, παρά το ότι έχουμε ζήσει και άλλες συντηφάντες και τα λοιπά, μας λέγανε ότι αυτό που βλέπουν τώρα δεν το έχουν ξαναδεί, δεν το έχουν ξαναζήσει. Και λίγη ώρα αργότερα, αφού έφτασα στο σπίτι στην Ιερουσαλήμ, ακούστηκαν εκρήξεις πάνω από τα κεφάλια μας, πολύ δυνατές, που αργότερα συνειδητοποιήσαμε ότι ήταν το Iron Dome του Ισραηλινού στρατού, το οποίο εξουδετερώνε πυράβλους της Χαμάς, η οποία Χαμάς πλέον άρχισε να επιτίθεται και στην Ιερουσαλήμ με πολλούς πυράβλους, πράγμα το οποίο, ξέρετε, δεν συνέβαινε στο παρελθόν. Και δεν συνέβαινε διότι, όπως θα γνωρίζετε και οι ακροατές σας φαντάζομαι, η Ιερουσαλήμ είναι μια πόλη με μεικτό πληθυσμό, δηλαδή έχει Εβραίους, έχει Μουσουλμάνους, Παλαιστινίους, Άραβες, έχει βεβαίως και Χριστιανούς, έχει και Αρμενίους, έτσι σε μικρότερα ποσοστά, και έχει δεκάδες χιλιάδες επισκέπτες, προσκυνητές που έρχονται να επισκεπτούν είτε τον Ναό της Αναστάσεως, τον Πανάγιο Τάφο και άλλα χριστιανικά προσκυνήματα, είτε έρχονται να επισκεφθούν το τέμενος, το ισλαμικό, το Αλάξα, που είναι ιερό και σημαντικό για την μουσουλμανική κοινότητα σε όλο τον κόσμο, ή έρχονται να επισκεφθούν εβραϊκά θρησκευτικά μνημεία μέσα στην παλιά πόλη και όχι μόνο. Επομένως ήταν μια περιοχή η οποία πολλοί θεωρούσαν ότι είχε κάποιο άτυπο άσυλο, ακόμα και από την Χαμάς, η οποία από ό,τι φαίνεται έχει αλλάξει τακτική και πλέον εκτοξεύει πυράβλους και προς την Ιερουσαλήμ. Και να πω ότι βέβαια το Iron Dome δεν κατάφερε να εξουδετερώσει όλους. Κάποιοι πύραυλοι ξεφεύγουν, ξέρετε. Και ένας πύραυλος έπεσε σε μια μικρή κοινότητα στα περίχωρα της Ιερουσαλήμ, έπεσε πάνω σε ένα μουσουλμανικό τζαμί και το κατέστρεψε. Πύραυλος της Χαμάς. Και έπεσε επίσης ένας άλλος πάνω σε ένα σπίτι Παλαιστινίων και του σκότωσε όλη την οικογένεια. Επομένως φαίνεται ότι γίνεται μια προσπάθεια να μεταφερθούν αυτές οι βίαιες τρομοκρατικές πράξεις και σε μεγάλα κατοικούμενα αστικά κέντρα στην πρωτεύουσα, με όλα τα μνημεία και την τεράστια ιστορική σημασία, όπως είναι η Ιερουσαλήμ. Δηλαδή επιχειρεί η Χαμάς να επεκτείνει αυτή τη σύγκρουση όχι μόνο στα περίχωρα της Γάζας και τις κοινότητες γύρω από την Γάζα, αλλά και βορειότερα, και όπως φαντάζομαι βλέπετε, υπάρχει και η Χεζμπολάχ από τον Βορρά, η οποία εκτοξεύει πυράβλους τα τελευταία 24 ώρα. Η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη. Αυτό το οποίο, επειδή ξέρετε, η δική μου η γενιά δεν έχει ζήσει πόλεμο, δεν ξέρουμε, εγώ γεννήθηκα προς τα τέλη της δεκαετίας του 70, επομένως δεν γνωρίζω τι είναι πόλεμος, δεν γνωρίζω τι είναι σιρήνες. Αυτό που συνειδητοποίησα και είδα με τα μάτια μου, κύριε Σαχίνη, είναι ότι επειδή και η παλιά πόλη έχει μεικτό πληθυσμό, δηλαδή έχει μια γειτονιά που είναι χριστιανική, παρακάτω είναι η μουσουλμανική, παραδίπλα είναι η εβραϊκή και παραδίπλα η αρμενική, και ζουν όλοι πολύ κοντά ο ένας στον άλλον, και στο παρελθόν υπήρχαν βέβαια κάποιες τριβές οι οποίες δεν εκτραχύνθηκαν πολύ, όμως έβλεπα μια καχυποψία στους ανθρώπους και με ανθρώπους οποίους μιλούσα διαφόρων θρησκευτικών δογμάτων, με τους οποίους ήμασταν φίλοι και κάναμε παρέα το προηγούμενο διάστημα, και είδα μια μεγαλύτερη καχυποψία έναντι ανθρώπων της άλλης θρησκείας. Δηλαδή κατά κάποιον τρόπο μέσα σε τέτοιες συνθήκες καταραίουν, θα έλεγα, οι βεβαιότητες και οι νόρμες της καθημερινής συμπεριφοράς και των προσδοκιών των ανθρώπων. Δεν ξέρεις αν ο απέναντί σου που είναι μουσουλμάνος, ή αν είσαι μουσουλμάνος, ο απέναντί σου που είναι Εβραίος, δεν ξέρεις πώς θα σου συμπεριφερθεί, αν θα σου μιλήσει, αν θα σου επιτεθεί, αν θα σε μαχαιρώσει κτλ. Δημιουργείται μια τρομερή καχυποψία, η οποία βεβαίως περιορίζει και τις κοινωνικές συναναστροφές και οδηγεί πολλούς ανθρώπους να κλείνονται και στα σπίτια τους. Δεν είναι μόνο ο φόβος των πυράβλων, έτσι, είναι και ο φόβος του να μην ξεσπάσουν επεισόδια μέσα σε πόλεις με μεικτό πληθυσμό, διότι συγκρούσεις μεταξύ της αστυνομίας και νεαρών Αράβων Παλαιστινίων, οι οποίοι πετούν πέτρες μολότοφ, πυροβολούν και τα λοιπά, συμβαίνουν στην Ανατολική Ιερουσαλήμ, και έχουν υπάρξει και νεκροί διαδηλωτές, οι οποίοι από ό,τι αντιλαμβάνομαι υποστηρίζουν αυτές τις πρακτικές της Χαμάς, τις οποίες εγώ και κάθε δημοκράτης πολίτης βεβαίως καταδικάζουμε, αλλά δυστυχώς υπάρχει ο κίνδυνος να υπάρχουν
να υπάρξουν βία επεισόδια, εξεγέρσεις ή όπως τέλος πάντων τα χαρακτηρίσουμε, στο εσωτερικό πόλεων με μεικτούς πληθυσμούς. Και αυτός είναι ο μεγάλος φόβος μου, ξέρετε, γιατί σε μια τέτοια περίπτωση δεν θα είναι εύκολο να ελεγχθεί, να ελεγχθεί η κατάσταση. Μιχαλίδη. Ελπίζω οι αρχές να καταφέρουν να επιβάλλουν κάποιο είδους τάξης και ηρεμίας, έστω και δια της βίας, διότι δεν ξέρω να γίνεται με άλλον τρόπο αυτό σε αυτή τη φάση, ούτως ώστε να μην υπάρξουν περισσότερα θύματα, γιατί σε τέτοιες περιπτώσεις τα πρώτα θύματα είναι τα αθώα παιδιά, οι γυναίκες, οι ηλικιωμένοι και οι άμαχοι γενικότερα από όλες τις πλευρές. Κύριε Μιχαλίδη, επειδή υπηρετείτε και την ανθρωπολογία ως επιστήμη, μάλιστα, να φανταστώ ότι η πιο συνηθισμένη κίνηση αυτών των ημερών όλων, ανεξαρτήτως φίλου, φίλης, θρησκεύματος, εθνικότητας, είναι να κοιτάνε πάνω και πίσω τους. Κάνω λάθος ή δίπλα τους? Έχετε απόλυτο δίκιο και αυτό το έζησα ο ίδιος σε αυτό το 24ωρο που βίωσα αυτή την κατάσταση και μιλώντας με αρκετούς ανθρώπους διαφορετικών θρησκειών. Γιατί ναι, πάνω κοιτούν για να δουν και να ακούσουν τις σιρήνες αν έρχεται κάποιος πύραυλος, να πάνε να κρυφτούν στα σπίτια τους ή στα υπόγεια, τέλος πάνω στα καταφύγια που έχουν, όσοι έχουν, γιατί δεν έχουν όλοι, ξέρετε. Κυρίως οι νεότερες κατασκευές έχουν καταφύγια. Και πίσω τους, γιατί ακριβώς αυτό που σας είπα, η πιθανότητα ταραχών ή επίθεσης, διότι δεν μπορεί να στο τραμ, για παράδειγμα, της Ιερουσαλήμ, να έρθει κάποιος με εκρηκτικά και να ανατιναχθεί μέσα στο βαγόνι, κύριε Σαχίνη. Τώρα, αυτή είναι μια πιθανότητα την οποία τη σκέφτεται ο άνθρωπος και εγώ τη σκεπτόμουν καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής μου από το αεροδρόμιο μέχρι να φτάσω στο σπίτι, στην παλιά πόλη. Καταραίουν, όπως είπα, όλες οι σταθερές και οι προσδοκίες συμπεριφορών τις οποίες έχει ένας πολίτης, ένας άνθρωπος, υπό ομαλές συνθήκες. Δημιουργείται μια κοινωνική ανομαλία, δηλαδή απίστευτη, την οποία ίσως οι άνθρωποι στην Ελλάδα, οι νεότεροι, δεν αντιλαμβάνονται, διότι δεν έχουν ζήσει τέτοιες καταστάσεις. Κύριε Μιχαλίδη, πέρα από όλα τα άλλα, είναι προφανές ότι στο στρατιωτικό πεδίο, και θα έχουμε μέρες να το δούμε, στο τέλος, ο ισχυρός, η ακατάβλητη πολεμική φωνική μηχανή του Ισραήλ μπορεί να ισοπεδώσει τα πάντα. Πολιτικά όμως, με βάση αυτό που περιγράφεται, ο στόχος της Χαμάς και όσων επιτέθηκαν έχει επιτευχθεί. Δηλαδή έχει σπάσει κάθε αίσθημα ασφάλειας. Το ερώτημα όμως εδώ, αυτή είναι μία πλευρά του λόφου. Και επικαλούμε τώρα την ανθρωπολογία σας. Όπου βεβαίως δεν υπάρχει πρόβλημα για τις ακαδημαϊκές σας, θέλω να το πω και αυτό για να είμαι δίκαιος, και κυρίως τη συζύγου σας, όπου κρίνεται ότι θα δημιουργηθεί πρόβλημα γιατί σε άλλη χώρα εργάζεται, σταματάμε. Αλλά θέλω να σας ρωτήσω, την ίδια στιγμή αυτό που υφίσταται ο Παλαιστινιακός λαός στη Γάζα, δηλαδή την ισοπαίδωση, όχι νερό, όχι ρεύμα, όχι είδη πρώτης ανάγκης. Να θυμίσω ότι η κυρία Φόντερ Λάιεν με την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, το πρώτο που χαρακτήρισε ως έγκλημα πολέμου, όχι εγώ, κυρία Ντελάιν, ήταν η διακοπή ρεύματος, νερού και ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης στους Ουκρανούς. Εδώ στη Γάζα δεν κουνιέται φύλλο. Ναι, νομίζω ότι υπήρξαν ανάλογες δηλώσεις από στελέχη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, συγκεκριμένα για το θέμα της διακοπής νερού κτλ. Εδώ, ξέρετε, επιτρέψτε μου λίγο, κυρία Σακίνη, βεβαίως με βάση το διεθνές δίκαιο αυτές οι πρακτικές είναι μη επιτρεπτές, έτσι, απαγορεύονται και είναι καταδικαστές. Πρέπει να σκεφτούμε εδώ το εξής, υπάρχουν κάποιες διαφορές όσον αφορά αυτή τη σύγκρουση. Εδώ δεν έχουμε μία διακρατική σύγκρουση, όπως είναι η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, όπου δύο κράτη πολεμούν, το ένα μείνεται και το άλλο επιτίθεται κτλ. Έτσι. Εδώ έχουμε το ξέσπασμα βίας. Από τη μια μεριά έχουμε έναν συγκροτημένο στρατό ενός κράτους, το οποίο είναι αναγνωρισμένο από το διεθνές δίκαιο, είναι ένα υποκείμενο του διεθνούς δικαίου. Δεν θέλω να νομικολογήσω, δεν είναι και το αντικείμενό μου, αλλά κάποια βασικά, τέλος πάντων, είναι υποκείμενο του διεθνούς δικαίου, μια αναγνωρισμένη χώρα με βάση το διεθνές δίκαιο και αναγνωσμένη και από άλλα κράτη. Και από την άλλη έχουμε κάποιες οργανώσεις, κάποιες οντότητες, οι οποίες χαρακτηρίζονται εν πολύ ως τρομοκρατικές, ξέρετε. Και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας, δεν πρέπει να το ξεχνούμε. Το αναφέρατε στην αρχή, στην εισαγωγή σας. Μισό λεπτό, κύριε Μιχαλίδη, ναι. Ούτε εγώ είμαι ο ειδικός του δικαίου πολιτικού, ωστόσο οφείλω να πω, ναι, το Ισραήλ είναι αναγνωρισμένο. Η Παλαιστίνη καταρχάς δεν τους αναγνωρίζει. Η Παλαιστίνη, προσέχω τι λέω. Ναι, σαφώς, τους, σαφώς. Δεν τους αναγνωρίζεται καν το δικαίωμα να ζουν στα εδάφη, όχι κράτος. Αφού το αρνείται το ίδιο το Ισραήλ, το μεγάλο κράτος. Από το 1948 υπάρχουν ψηφίσματα του ΟΕΕ. Εδώ, ακόμη και αυτά που είχαν στη Γάζα ή στη Δυτική Όχθη,
είναι λαιλατημένα, είναι οι λεγόμενες προεκτάσεις των επικισμών. Τα ξέρουμε όλα αυτά. Ναι. Άρα δεν θα ήθελα να το κρίνετε έτσι. Εγώ σας ρωτώ ανθρωπολογικά. Επειδή στον πόλεμο, το είπατε σωστά, δύο πράγματα είναι τα πρώτα και μεγαλύτερα θύματα. Το ένα είναι η αλήθεια και το άλλο είναι ο άμαχος πληθυσμός. Ναι. Εδώ θέλω να μου πείτε, είναι πια ένα φρενοκομείο, ένα σφαγείο? Η Χαμάς έκανε το ντου από παντού στη γραμμή άμυνας και ασφαλείας που είχε δημιουργήσει το Ισραήλ. Άλλα εδάφη είναι του Ισραήλ, άλλα εδάφη τα έχει επικύσει το Ισραήλ. Δεν θα μπω εγώ σε αυτό το τρυπάκι. Έτσι είναι μια άλλη συζήτηση, ναι, αυτή, ναι, τη φάση. Κάποια στιγμή θα πρέπει να γίνει, αλλά ναι. Έτσι ξεκίνησε. Εγώ σας ρωτώ με την έννοια του ότι υπηρετείτε την ανθρωπολογία. Ναι, ναι. Έτσι. Διότι θα μπορούσα να σας πω και εντελώς κοινωνιολογικά ότι κατά τη γνώμη μου η βία χωρίς καταπιεστή προς καταπιεζόμενο δεν ξεκινά ποτέ. Αυτή είναι η δική μου άποψη ιστορικά. Όμως, επειδή μία πλευρά λέει οι τρομοκράτες και η άλλη πλευρά λέει οι μαχητές. Ναι. Ούτε σε αυτό θέλω να πω. Θέλω να μου πείτε, ανθρωπολογικά μπορούν οι λαοί να βάλουν ένα φρένο, μπορούν να βάλουν αποτύπωμα ή εδώ έχει χαθεί τελείως η μπάλα? Κύριε Σαχίνη, επιτρέψτε μου λίγο, επιτρέψτε μου κάτι σε μία έκφραση που χρησιμοποιήσετε, το έκαναν, ή τις Χαμάς έκαναν ντου, όπως το είπατε πολύ έτσι με ενδιαφέρον τρόπο. Επρόκειτο για μία βάρβαρη τρομοκρατική επίθεση έναντι αμάχων. Αυτό θέλω εγώ τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά να το ξεκαθαρίσω δημόσια και το χαρακτηρίζω ως τέτοια, όπως φαντάζομαι και όλοι μας. Έτσι, Τώρα το ερώτημα που μου θέτετε είναι δύσκολο να απαντηθεί. Είναι πολύ γενικό το αν οι λαοί μπορούν να ειρηνεύσουν κτλ. Δυστυχώς η βία, η μαζική βία όπως είναι ο πόλεμος, είναι ένα κοινωνικό φαινόμενο των κοινωνιών που υπάρχει από τα αρχαία χρόνια και συνεχίζει μέχρι σήμερα και δυστυχώς γίνεται όλο και πιο, ο πόλεμος γίνεται όλο και πιο βίαιος και λόγω των νέων τεχνολογιών και των εξελίξεων στα αμυντικά συστήματα, οι δυνατότητες των κοινωνιών να εξολοθρεύουν άλλες κοινωνίες διευρύνονται, ξέρετε. Mm. Και αυτό κάνει τα πράγματα πολύ πολύ χειρότερα. Τώρα, εμείς πρέπει να σκεφτούμε ορθολογικά, να σκεφτούμε ρεαλιστικά και να δούμε πώς μπορούμε να σταματούμε στο μέτρο του δυνατού αυτή την βία. Το διεθνές σύστημα είναι εθνισμένο, στηρίζεται στην ισχύ των όπλων, ο ισχυρός χρυσή του επιβάλλει δίκαιο κτλ. Δεν είναι πρωτοτυπία. Mm. Γίνονται συζητήσεις μήπως υπάρξει μέσω του ΟΗΕ κάποια δύναμη η οποία θα έχει τον ρόλο της αστυνομίας, υποτίθεται, όπως έχουμε στο εσωτερικό των κρατών. Στο εσωτερικό των κρατών, αν εγώ έρθω και σας κλέψω και σας χτυπήσω ή σας τραυματίσω, θα με καταγγείλετε στην αστυνομία, θα με συλλάβουν, θα γίνει δίκη κτλ. Θα καταλήξω πιθανότητα στη φυλακή. Στο διεθνές χώρο, μεταξύ στη σχέση μεταξύ κρατών ή κρατών και μη κρατικών δρόντων οι οποίοι ασκούν βία, τρομοκρατία κτλ. Δεν υπάρχει κάποιος τέτοιος φορέας ο οποίος θα επιβάλλει την τάξη και το δίκαιο. Τα κράτη μόνα τους δια της ασκήσεως βίας όταν δέχονται βία προσπαθούν να επιβάλλουν την τάξη. Αυτή είναι η ομή πραγματικότητα δυστυχώς και δεν ξέρω αν στη φάση που είμαστε τώρα μπορούμε να την αλλάξουμε. Δεν είμαι ιδιαίτερος αισιόδοξος. Θα ήθελα οι άνθρωποι να ζουν, να συνυπάρχουν ειρηνικά. Είμαι κατά της βίας, απεχθάνουμε τα όπλα, δεν έχω σχέση με αυτές τις δραστηριότητες. Αλλά δυστυχώς από την άλλη βλέπουμε ότι οι οργανωμένες κοινωνίες επενδύουν πολλά εκατομμύρια δισεκατομμύρια στο να κάνουν έρευνα για νέα οπλικά συστήματα κτλ. Οι κοινωνίες εξοπλίζονται και δυστυχώς ζούμε σε μια εποχή όπου οι αμυντικές δαπάνες εκτοξεύονται. Και να σας πω και το εξής, για να μην είμαστε ρομαντικοί και θεροβάμονες, διότι και εμείς είμαστε μια μικρή χώρα, ξέρετε, δεν είμαστε τίποτα γίγαντες του διεθνούς συστήματος, οι οποίοι μπορούν με τη διπλωματία και την ισχύ τους να δημιουργούν διεθνές δίκαιο, να επιβάλλουν κανόνες και να επηρεάζουν μικρότερες χώρες. Πρέπει και εμείς να προσέχουμε και να προστατεύουμε τη χώρα μας και τον εαυτό μας. Διότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια τεράστια απειλή από τα ανατολικά και χωρίς ισχυρές ένοπλες δυνάμεις είναι εξαιρετικά δύσκολο να επιτευχθεί αυτό. Επομένως, ναι. Η συνεργασία των λαών και τα λοιπά, είμαι υπέρ και υπέρ της διπλωματίας να συζητούμε και τα λοιπά, αλλά θα πρέπει να εφαρμόζονται και κάποιοι κανόνες στις διακρατικές σχέσεις. Ξαναλέω, στην περίπτωση του Ισραήλ με τους Παλαιστινίους η κατάσταση είναι διαφορετική, είναι πιο περίπλοκη, διότι δεν έχουμε κρατικές οντότητες, έχουμε κράτος και μια κοινότητα με οργανώσεις. Θέλω, αν μου επιτρέπετε, να τονίσω και το εξής.
Αυτό θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό και πολλές φορές στην Ελλάδα το ξεχνούμε και εσείς στην αρχή της συζήτησής μας το αναφέρατε πολύ εύστοχα. Είμαστε στο 2023. Δεν ζούμε στην εποχή της PLO και του Γιασέρ Αραφάτ. Δεν ζούμε στην εποχή όπου η Παλαιστινιακή κοινότητα είχε δημιουργήσει μία εξαιρετικά μορφωμένη ελίτ, η οποία ένα μέρος αυτής της ελίτ είχε σπουδάσει και στην Ελλάδα όπως καλά γνωρίζετε και ήταν ελληνόφωνοι, ελληνομαθείς, φιλέλληνες κτλ. Δεν ζούμε στην εποχή του σοσιαλισμού, του Αραφάτ και της απελευθέρωσης ενός άλλου οράματος, διαφορετικού οράματος και πρακτικών κτλ. Δυστυχώς εκείνη η γενιά έχει πλέον βγει από το προσκήνιο και οι οργανώσεις οι οποίες μιλούν, προσέξτε, μιλούν στο όνομα των Παλαιστινίων, δεν διακατέχονται από δημοκρατικά ή σοσιαλιστικά ή φιλελεύθερα ιδεώδη τέλος πάντων. Μιλούμε για τζιχαντιστικού τύπου οργανώσεις, θεοκρατικού τύπου οργανώσεις. Σωστά το λέτε, σωστά. Σωστά το αναφέρετε, ναι, αλλά το ερώτημα... Οι οποίες οργανώσεις στο όνομα, προσέξτε, στο όνομα της προστασίας των δικαιωμάτων των Παλαιστινίων προβαίνουν σε τέτοιες θηριωδίες, τρομακτικές και τρομοκρατία, οι οποίες στο τέλος καταλήγουν να υπονομεύουν τα δίκαια αιτήματα του Παλαιστινιακού λαού και της Παλαιστινιακής κοινότητας. Το ερώτημα είναι πώς έχει αυτό των Παλαιστινίων, άραγε συμφωνούν με αυτές τις πρακτικές, διότι πρόσφατα βγήκε μία έρευνα η οποία δείχνει ότι οι πρακτικές της Χαμάς δεν χαίρουν και μεγάλης εκτίμησης και από, ακόμα και από αραβικούς πληθυσμούς άλλων αραβικών χωρών. Επομένως υπάρχει ένα πρόβλημα αντιπροσώπευσης εδώ πέρα στην Παλαιστινιακή κοινότητα και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το σκεφτούμε και να το συζητήσουμε. Επειδή εγώ είμαι πάντα οπαδός αιτίας και αιτία του, καλά το λέτε εσείς, αλλά αυτούς τους φανατικούς τζιχαντιστές, ναι, σας ακούμε, εσείς δεν ξέρω. Ναι, έκανε μια διακοπή, σας ακούω τώρα. Όλους αυτούς φανατικούς τζιχαντιστές κτλ., συνομιλητές και χρηματοδοτούμενους αρχικώς. Τους έκαναν και τα διεφθαρμένα αραβικά καθεστώτα και η Δύση και το ίδιο το Ισραήλ όταν ήθελε να κοντίνει όχι μόνο τον Αραφάτ αλλά ακόμη και πιο προοδευτικές οργανώσεις. Κοινώς, κατά τη γνώμη τουλάχιστον, ταΐσαν το θηρίο που σήμερα ήρθε η ώρα να τους δαγκώσει και το δικό τους χέρι. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο, επειδή είναι αμιγώς πολιτικό. Ναι. Ξέρετε, η ιστορία έχει αποδείξει ότι στις εποχές οι λαοί, να μην πω τώρα τι γίνεται στο εσωτερικό της χώρας, στο κάτω-κάτω της γραφής, αυτούς τους ηγέτες έχουν, αυτοί τους εκπροσωπούν. Εγώ ξέρω ότι η Χαμάς δεν έχει κάνει εκλογές και καταπιέζει και κόσμο στη Γάζα. Αλλά το ίδιο ισχύει και για την άλλη πλευρά, στη Δυτική Όχθη, οι πιο μετριοπαθείς, ομοίως δεν έχουν κάνει εκλογές, διατηρούν εκεί ένα σύστημα και είναι η λογική του διέρη και βασίλευε των ισχυρών. Δεν θέλω να μείνετε εκεί. Θέλω να σας ρωτήσω, αν θέλετε, με πραγματολογικά στοιχεία, ακόμη πιο βαθιά. Έχει παίξει ρόλο στο Ισραήλ αυτή την περίοδο η βαθιά πολιτική διάσταση σχάσει και κοινωνικά από πάνω μέχρι κάτω? Δύο κόσμοι φαίνεται να συγκρούνται στο εσωτερικό της χώρας αυτής. Εννοώ όχι μόνο τις, κάποιοι τις λένε ακροδεξίες, εγώ δεν θα πω έτσι, θα πω τις ακραίες απόψεις περί δικαιοσύνης και ελέγχου της από πλευράς κυβέρνησης Νετανιάχου, διότι ο Νετανιάχου έχει πει ότι οι φανατικοί Ορθόδοξοι Εβραίοι μπορούν να εξαιρεθούν της εφεδρείας σε ένα στρατοκρατούμενο κράτος. Οι άλλοι εφεδροί, οι μη Ορθόδοξοι, οι μη φανατικοί Εβραίοι λοιπόν, σηκώσαν τα χέρια, σου λέει για κάτσα, ακόμη και στο στρατό. Τι είναι αυτά, διακρίσεις? Αυτά παίζουν ρόλο? Βεβαίως είναι πολύ κέριο το ερώτημά σας. Παίζουν ρόλο και θα έλεγα πολύ σημαντικό ρόλο, διότι όπως όλοι παρακολουθήσαμε τους προηγούμενους μήνες, υπήρχαν διαρκώς πορείες διαμαρτυρίας, μαζικές πορείες διαμαρτυρίας έναντι της παρούσας κυβέρνησης του Ισραήλ, με αφορμή αυτή την ρύθμιση στη δικαιοσύνη που επεδίωκε η κυβέρνηση. Και φτάσαμε, κοιτάξτε, προσέξτε, φτάσαμε, και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον, έφτασαν μέχρι και στελέχη, ηγετικά στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, κύριε Σαχίνη, του Ισραήλ, να πούνε ότι θα παραιτηθούν αν προχωρήσει αυτή η αντιδημοκρατική ρύθμιση της κυβέρνησης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και αυτό λέει πράγματα και για την πολιτική κουλτούρα των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων ή μιας μερίδας τους τουλάχιστον του Ισραήλ. Έτσι, αυτό δεν είναι κάτι συνηθισμένο, δεν το ακούς πολύ συχνά. Αυτό δείχνει ότι αυτό το σχίσμα δεν ήταν μόνο μέσα στην κοινωνία, έφτασε και στις κρατικές δομές και στο σκληρό πυρήνα του κράτους που είναι οι ένοπλες δυνάμεις της χώρας. Έτσι. Και θεωρώ ότι αυτό κατά κάποιον τρόπο αποδυνάμωσε ενδεχομένως και τους μηχανισμούς ασφαλείας τους τελευταίους μήνες, όχι, δεν θέλω να πω αποδυνάμωσε, αλλά σίγουρα σε κάποιο βαθμό πιθανότατα αποδιοργάνωσε
και δημιούργησε σύγχυση και στο εσωτερικό των μηχανισμών ασφαλείας. Να πω όμως και το εξής, ότι και στην Ισραηλινή πλευρά, στην Ισραηλινή κοινωνία, τα τελευταία χρόνια δημογραφικά και πολιτικά ενισχύονται ομάδες ανθρώπων, οι υπερορθόδοξοι, έτσι, οι οποίοι είναι υπέρ των επικισμών. Δεν είναι όλοι οι Ισραηλινοί υπέρ των επικισμών, ξέρετε, έτσι. Μια μερίδα αυτών, οι οποίοι έχουν φτάσει λόγω του ότι δημογραφικά ενισχύονται, κάνουν πάρα πολλά παιδιά, 5, 6, 7, 8 κτλ. Αυτοί δεν υπηρετούν σε ενόπλες δυνάμεις όπως γνωρίζετε. Απλά κάνουν παιδιά, αυτή είναι η αποστολή τους, για να κατοικηθεί ο τόπος. Αυτοί ενισχύονται δημογραφικά και πολιτικά, επομένως ψηφίζουν και βγάζουν το κόμμα με τις ιδέες του στην εξουσία. Για παράδειγμα, υπάρχει υπουργός που έχει εκλογική βάση τις συγκεκριμένες υπερορθόδοξες ομάδες, οι οποίες έχουν πολύ συγκεκριμένες αντιλήψεις. Επομένως, θέλω να πω ότι δεν είδαμε μόνο στην Παλαιστινιακή πλευρά να κυριαρχούν θεοκρατικού τύπου αντιλήψεις και τα λοιπά που οδήγησαν στον τζιχαντισμό, έτσι. Βλέπουμε και στην άλλη πλευρά, στην κοινωνία, να ενισχύονται δημογραφικά ομάδες οι οποίες εμπνέονται από έναν ιδιότυπο θρησκευτικό, επιτρέψτε μου να πω, φονταμενταλισμό, ο οποίος βλέπει τη λύση στο πρόβλημα μέσω της εξαφάνισης του άλλου. Δηλαδή και σε πολλές συζητήσεις που κάνω με Ισραηλινούς, με ακούτε κύριε Σαχίνη? Βεβαίως, βεβαίως. Σε πολλές συζητήσεις που κάνω και με καθηγητές στο Πανεπιστήμιο στο Ισραήλ, οι οποίοι άνθρωποι είναι πολύ μετριοπαθείς δημοκρατικών πεπιθήσεων και επιθυμούν μια συμβίωση με τους Άραβες, με τους Παλαιστίνιους εντός του Ισραήλ κτλ. Και αυτοί εκφράζουν την ανησυχία τους, διότι θεωρούν ότι αυτές οι απόψεις οι δικές τους σταδιακά μειοψηφούν και κυριαρχούν αντιλήψεις και ομάδες οι οποίες εμπνέονται από πιο ακραίες πρακτικές και αντιλήψεις, και αυτό δεν είναι καλό, διότι ενισχύονται οι ακραίες φωνές στις δύο πλευρές, οι οποίες επιθυμούν εξαφάνιση της άλλης πλευράς. Στο Ισραήλ θεωρώ ότι η κατάσταση μπορεί να είναι πιο ελεγχόμενη, διότι είναι ένα συγκροτημένο κράτος με θεσμούς, με τα προβλήματα και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει. Το Ισραήλ παραμένει μια δημοκρατία, δυτικού τύπου δημοκρατία, ξαναλέω, με τα προβλήματα και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει και λαμβάνοντας υπόψη μας το περιβάλλον μέσα στο οποίο δραστηριοποιείται αυτή η χώρα. Επομένως, αυτές οι δημογραφικές αλλαγές που λαμβάνουν χώρα και στην Ισραηλινή κοινωνία θεωρώ ότι περιπλέκουν το πρόβλημα και δυσκολεύουν την επίλυσή του, η οποία θα μπορούσε να καταλήξει σε κάποιο είδους ειρηνικής συνύπαρξης, είτε με δύο κράτη, είτε με μια μορφή ομοσπονδίας, με κάτι άλλο δεν ξέρω, δεν μπορώ να το πω, και αισθάνομαι και ότι ηθικά δεν είμαι νομιμοποιημένος να μιλήσω, να πω πώς θα λύσουν αυτοί οι άνθρωποι το πρόβλημά τους, διότι ξέρετε, εμείς από το, ως εξωτερικοί παρατηρητές λέμε διάφορα ότι ναι, πρέπει να γίνει αυτό, γινόμαστε κριτές, όχι αυτό είναι ηθικό, αυτό δεν είναι κτλ. Εμείς όμως δεν ζούμε, ξέρετε, εκεί, ούτε είμαστε πολίτες αυτής της χώρας. Επομένως, πάντα είμαι προσεκτικός όταν μιλώ για υποθέσεις που αφορούν άλλες χώρες και κοινωνίες. Βεβαίως, προσπαθώ να κάνω μια όσο το δυνατόν πιο αντικειμενική ανάλυση, αλλά όταν έρχεται η ώρα στο να πούμε κάτι, τι πρέπει να γίνει, αισθάνομαι ότι δεν είμαι ηθικά νομιμοποιημένος να το πράξω αυτό, διότι τα διακυβεύματα για μένα ως πολίτη της Ελλάδος είναι δευτερεύοντα έως και ανύπαρκτα ενδεχομένως. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω? Επομένως, υπάρχει και ένα ζήτημα ηθικής εδώ πέρα που για μένα είναι πολύ σημαντικό. Βεβαίως υποστηρίζω την ειρηνική συνύπαρξη, όλοι οι λογικοί άνθρωποι την ειρηνική συνύπαρξη υποστηρίζουν, κανείς δεν υποστηρίζει τη βία. Δεν ξέρω όμως ειλικρινά, εκεί που έχουν φτάσει τα πράγματα, δεν ξέρω όμως ποια θα είναι η επιθυμητή λύση, η καλή λύση, ώστε να πάψουν οι εχθροπραξίες, να πάψει η τρομοκρατία και να συνεχίσουν οι άνθρωποι να ζουν τις ζωές τους με αξιοπρέπεια και με ελευθερία. Δεν μπορώ να σας πω. Και βλέπω ότι δυστυχώς μετά τα τελευταία γεγονότα και η προοπτική, το ενδεχόμενο δημιουργίας δύο κρατών φαίνεται και αυτό να απομακρύνεται, κύριε Σαχίνη. Και ειλικρινά δεν ξέρω, βλέπω ένα διέξοδο μπροστά που δεν ξέρω που θα οδηγήσει, είναι δύσκολο να προβλέψω. Και επιτρέψτε μου να πω κάτι ακόμα τελευταίο πριν ρωτήσετε. Επειδή έχω όλο αυτό τον 1,5 χρόνο που ζούσαμε εκεί, έχουμε οδηγήσει, έχουμε πάει σε όλες τις κοινότητες, Νότιο Ισραήλ, Βόρειο Ισραήλ, στη Δυτική Όχθη, στη Γάζα δεν έχουμε πάει διότι δεν επιτρέπεται. Με ακούτε? Ναι, ναι. Πηγαίνοντας στο Βόρειο Ισραήλ, για παράδειγμα, στην περιοχή της Γαλιλαίας, όπου έχουμε και πολλά θρησκευτικά μνημεία σημαντικά, είναι και αυτό κάτι το οποίο δεν συζητήσαμε, θα άξιζε κάποια στιγμή να τα πούμε και αυτά. Εκεί είδα ότι εκεί ζουν και πάρα πολλοί Άραβες, Παλαιστίνοι, στο Βόρειο Ισραήλ, οι οποίοι είναι, ξέρετε, πολίτες του Ισραήλ, κύριε Σαχίνη. Οι οποίοι ψηφίζουν
έχουν κανονικά δικαιώματα, έχουν κόμμα. Οι Παλαιστίνοι έχουν κόμμα στο Ισραήλ, το οποίο συμμετείχε στην κυβέρνηση την προηγούμενη. Το ξέρετε αυτό, φαντάζομαι. Ναι, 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 ναι. Του απολύτου ελέγχου βεβαίως του συστήματος. Κύριε Μιχαλή, θα τα πούμε. Προφανώς όμως υπάρχει ένα κόμμα το οποίο υπάρχουν ένας πληθυσμός, ο οποίος εκεί ψηφίζει, έχει επιχειρήσεις, αναπτύσσεται και ζει και ειρηνικά. Υπάρχει και αυτή η διάσταση των σχέσεων μεταξύ Εβραίων και Παλαιστίνων. Και δεν είναι μόνο η βία, αυτό θέλω να πω. Και η Γάζα καθημερινά 20.000 έστελνε στην πλευρά του Ισραήλ να εργάζονται. Κύριε Μιχαλή, θα τα πούμε αύριο το βράδυ πια τηλεοπτικά. Ανανεώνουμε το ραντεβού και εκεί θα έχετε τη δυνατότητα να ξεδιπλώσετε όλο το σκεπτικό. Σήμερα ο χρόνος είναι περιορισμένος. Θα πρέπει να συζητηθούν, ξέρετε κύριε Σαχίνη, αν με ακούτε, με ακούτε. Ναι, ναι. Να δούμε λίγο και τις διεθνείς διαστάσεις αυτής της συγκρούσης. Θα το κάνουμε αύριο το βράδυ. Είναι δεσμευτικό. Διότι, ξέρετε, για μένα δεν πρόκειται μόνο για μια τοπική σύγκρουση που αφορά έλεγχο εδαφών και κρατικής κυριαρχίας. Είναι κάτι πολύ πιο περίπλοκο, κατά τη γνώμη μου. Νίκος Μιχαλίδης, θέλω να τον ευχαριστήσω. Θα τα πούμε αύριο το βράδυ μαζί του και τηλεοπτικά. Καλό σας πρωινό, κύριε Μιχαλίδη. Και σε εσάς και σε όλους τους ακροατές. Γεια σας.